Ωραία. Το δίνω. Ναι. You'll need a top-notch team to win this one. Γιατί τη Σκάρλετ τη λένε Wanda? Έτσι είναι το όνομά της. Μάλιστα. Μην ρισκείτε, παιδιά. Τώρα έχετε τον καλύτερο healer. Δεν θα ξαναχάσουμε. Ναι, ναι. Άντε τώρα. Ο healer να μένει πίσω, να κάνει heal και να μην παίρνει kills. Αυτό κάνω. Thank you. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. 30 seconds before Κοίτα, κοίτα. Δες με, κοίτα με. It's good to see you, Clint. Πού είναι? I just wish it were under better circumstances. Βίκτορα, ακούγεις πολύ στο βάθος. All these years, Τώρα καλύτερα. finally put an end. Ναι. Κοίτα με. Άντε πάρ' το τώρα. Πάρε την μπάλα μου. The battle starts in 5, 4, Αγαπάμε, Τζεφ. 2, 1. Α, All you need to do is επίθεση. Όχι ρε χαζούλιδες. got it. Αέρα στα πάτρε. Έρχονται. Έχουν έναν χέρι στη Hawkeye. Λοιπόν, μπρο, ή θα βγαίνεις μπροστά και θα είσαι μπροστά. Άντε καλά εσύ εκεί πέρα πάνω. Άστο Α, άκυρο. δεν είναι ο Hawkeye, είναι ο Namor. Ο μαμός. Λέα μορ. Έμα μορ. Ή δεν προλαβαίνω την ώρα ρε. Κάνω εγώ. Ο Namor είναι και Ναι, κάποιος να έρθει να πουσάρει και μπροστά. Ευχαριστώ. μαζί είμαστε. Ευχαριστώ. Μακριά από την αίμα, μακριά από την αίμα, μακριά από την αίμα. Έχει βγάλει την ασημή. Θα σας σκοτώσω ρε όλους. Άντε γεια. Άντε, Άντε κι γάμισε. εσύ. Άντε μας ζάλισες τα κακάλα μωρή. Τα ζάλισες. Εσύ γιατί κάνεις σου τη γιαγιάκα. Ωραία. 9-1. Έπρεπε να πεθάνω κάποια στιγμή. Τι μου κοροϊδεύεις. Όχι μωρή. Καλή. Κάρι. Γιάμι, γιάμι. Όχι. Λοιπόν, Όχι. τώρα θα σας πω κάτι τόσο mind-blowing που το σκέφτηκα μόλις και αισθάνθηκα έξυπνη. Ο Τζεφ παίρνει τόσα assists γιατί κάθεται και κάνει από πίσω heal Να. και attack ταυτοχρόνως. Ναι, αυτό λέμε. Βοήθεια, Τζεφ όμως, Τζεφ. Αν θέλεις ρε μπρο μου, μπορείς να με χιλάρεις. Μπροστά σου ήρθα. Αν θέλεις. Υπάρχει βίντεο που σου πετάω 3 bubbles. Ναι, αφού έχω πεθάνει. Τι λες μωρέ. Το ένα το πέταξα αφού πέθανα. Για πες, τώρα για τον Τζεφ, ναι συμφωνώ όντως. Και μου τη πάει που τον έχουν φτιάξει να κάνει και attack αυτή τη στιγμή. Μου τη πάει πάρα πολύ. Γιατί περισσότεροι healers παίρνουν MVP, παίρνουν εγκεφαλικό. Εγκεφαλικό. Παίρνουν. Όχι, με έπιασε μπιζαρού. Δεν θέλω να πεθάνω. Φωνάζω γιατί σας στίζομαι πρώτα απ' όλα και επίσης τα ακουστικά μου είναι τόσο ηχομονωτικά που δεν ακούω τον εαυτό μου. Οκ. Να το πω. Με βάζουνε στόχο. The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum. Ναι, κι εγώ έτσι πως γύρισε. Και λίγο... Την αλήθεια τους σκοτώνουνε. Τι κάνουν την αλήκη, τη σκοτώνουνε. Yes. Μην Ευχαριστώ, σκοτώνουν την γυναίκα. αλήκη. Ευχαριστώ γυναίκα μου.
Μαλάκα, δηλαδή στην από πίσω μου ακριβώς για να την πάμε εκεί. Κατά τα άλλα πήρες τα assists. Εντάξει. Δεν είπα ότι φταίς εσύ. Θα μπορούσες. Αλλά δεν φταίς εσύ. Κοίτα ρε το γα... Όχι, με τράβηξε φυσά. Ναι, μπράβο. Γαμώ. Τώρα στο Star-Lord. Μαμάκα, δεν έχει... Έρχομαι. Μη τρέχεις, μη κουνιάσαι. Όχι! Αυτό πώς το δικαιολογείς τώρα, πώς το δικαιολογείς... Όχι, φύγανε! Όχι εμένα! Καλύτερα να κρυφτώ. Όχι, με βρήκε ρε Με πέθανε. μύρισε καρά. Καιρός ήτανε. Όχι, δεν ήθελα. Εντάξει, ένα ντε θα έχεις, παιδί μου. Α, εντάξει. Πώς κάνεις έτσι ρε Βίγδο. Εμείς τι να πούμε. Αχ, Παναγία μου. Όσο θα σπάσουν τα αρχίδια. Γιατί πιέσαι. Εντάξει, εμείς λογικό είναι να ψοφάμε. Μην το βαράτω ένα μωράλο. Δεν γίνεται damage όταν είναι πάνω στο bubble. Α, Κάνει heal, είναι σαν σιλντάκι είναι. οκ. Good to know. Το γουριτός. Όχι. Όχι, με έχεις χειμένα τώρα. Που παίζει Star-Lord και ο Namor είναι πολύ καλός. Ρε φίλε, γιατί είναι τόσο toxic αυτό το game. Δεν ξέρω. Πολύ toxic οι τυπάδες απέναντι. Ο Star-Lord γιατί δεν παίρνει damage. Γιατί είναι τόσο καλός. Πάλι την αίμα Frost έβγες. Μπράβο ρε Αλίκη. Το σκότωσε το βρωμορακούν. Μου τάπριξε. Όπως και ο Πάνσερ. Πήρα κουάτρα τουλάχιστον και μετά πέθανα. Μωρέ, όχι, μην πεθάνεις. Παθώ. Star-Lord μου είναι πολύ άσχημα. Ναι, ισχύει. Προσοχή. Όχι. Τη γλίτωσε. Πώς τη γλίτωσε. Μπορεί. Παλιά δουλειά. Αντε μου. Καπιανού το kill το κλέψα. Το δικό μου. Το κατάλαβα. Δεν πειράζει. Σε συγχωρώ μανάρα μου. Sorry αγάπη μου. Τι γίνεται. Τίποτα, χάσαμε. Αχού.